Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Θέλω να σας ευχηθώ καλή χρονιά με υγεία και χαρά. Και σήμερα σε αυτό το βίντεο θέλω να σας πω κάποια πράγματα που έχουν σχέση με το κανάλι. Δηλαδή σχετικά για το θέμα του καναλιού. Άλλαξα γενικά όλο το θέμα, διότι μου είπαν αρκετά παιδιά ότι γενικά ο τίτλος του καναλιού δεν θα ελκύει πολύ το κοινό. Και είπα να το αλλάξω και να το κάνω γενικό το κανάλι, να κάνω challenge, να κάνω vlogs, να κάνω βίντεο σχολιασμού και επίσης να κάνω και βίντεο που εσείς θέλετε, αν μου πείτε κάτι στο σχόλιο. Πάμε λοιπόν στο σημερινό βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα σας πω 13 πράγματα που ίσως δεν γνωρίζετε. Τα έχω βρει από το ίντερνετ, τα θεώρησα πάρα πολύ σημαντικά και είπα να σας τα πω και να σας τα δείξω. Πάμε λοιπόν. Νούμερο 1. Στην Νέα Υόρκη, όποιος βάζει τη τσάντα του σε μία άδεια θέση λεωφορείου τρώει πρόστιμο. Νούμερο 2. Το γέλιο κατά τη διάρκεια της ημέρας κάνει το βραδινό ύπνο καλύτερο. Νούμερο 3. Η υψηλότερη γυναίκα που μετρήθηκε ποτέ ήταν Κινέζα και είχε ύψος 2,47. Νούμερο 4. Ένα μωρό γεννιέται κάθε 3 δευτερόλεπτα. Νούμερο 5. Οι ελέφαντες είναι τα μόνα ζώα που δεν μπορούν να πηδήξουν. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Εννοώ να πηδήξουν κανονικά. Νούμερο 6. Οι αναπτήρες επινοήθηκαν πριν τα σπίρτα. Νούμερο 7. Κατά μέσο όρο 100 ανθρώποι πνίγονται και πεθαίνουν με ένα στυλό. Νούμερο 8. Η ταινία του Τιτανικού κόστησε περισσότερο από την κατασκευή του ίδιου του Τιτανικού. Νούμερο 9. Το 1959 Ρώσοι επιστήμονες προσπάθησαν να δημιουργήσουν ένα δικέφαλο σκύλο, κόβοντας στη μέση έναν σκύλο και ενώνοντάς τον με έναν άλλον. Νούμερο 10. Το να πυροβολάς με ένα όπλο προκαλεί την ίδια χημική αντίδραση στον εγκέφαλο με ένα παθιασμένο φιλί. Νούμερο 11. Χρειάζονται 17 μύεις για να χαμογελάσετε. Νούμερο 12. Οι τυφλοί δεν βλέπουν μαύρο όπως όλοι νομίζετε. Οι τυφλοί δεν βλέπουν τίποτα. Νούμερο 13. 5 δισεκατομμύριες πίτσες πωλούνται κάθε χρόνο παγκόσμια. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Για να με βοηθήσετε πατήστε ένα like και κάντε μια έπαξη στο κανάλι μου και κάντε και ένα share για να το δουν και οι φίλοι σας. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!